Γεια σας παιδιά, εδώ Magic Tag 1, 2, 3, 4 και σήμερα θα σας πω γιατί δεν κάνω πολλές φορές βίντεο. Λοιπόν, επειδή εντάξει δεν μου βγαίνει ο χρόνος γιατί έχουμε μαθήματα, αγγλικά και διάφορα τέτοια. Ναι, δραστηριότητες έχω και δεν προλαβαίνω να κάνω βίντεο. Λοιπόν, το πρόγραμμά μου για τα βίντεο θα είναι, αυτό είναι το βίντεο, το σημερινό. Θα κάνω, μετά από άλλες 2 εβδομάδες θα κάνω πάλι βίντεο και το ίδιο. Μετά θα περάσουν άλλες 2 εβδομάδες, ξανά βίντεο, άλλες 2 εβδομάδες, ξανά βίντεο, το ίδιο θα γίνεται συνέχεια. Συγγνώμη παιδιά γι' αυτό, αλλά δεν δεν μου βγαίνει ο χρόνος. Αυτά για σήμερα. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε στους φίλους μου Gaming Guy, Captain Soul 21, Arnis Snowman και Astera PS3 subscribe. Αυτά παιδιά, και σε μένα μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like, comment. Γεια σας.